Γεια σας παιδιά, θέλαμε να σας πούμε ότι δεν είμαστε αδέρφια. Είμαστε απλά δύο μαλάκες που κάνουν βίντεο στο YouTube. Ναι, δεν είμαστε. Εντάξει, να πω κάτι, τα γυαλιά ταιριάζουν με το μπλουζάκι. Και με τα μάτια μου. Κοιτάξτε λίγο, σαν μίγα δεν είναι κάπως όταν τα φοράει. Του το λέω και δεν φαίνεται και η κάμερα. Δεν έχουμε λίγο σκοτώστρα. Μην τα πετάξεις κάτω. Συγγνώμη. Όχι, εγώ δεν τα... Φόρα τα, Ρε, και μίγα. τα δικά σου χάλια. Άντε. Λοιπόν, θέλαμε να σας πούμε ότι πρέπει να ξέρετε, ο Νίκος πίνει 6 λίτρα νερό την ημέρα. Δεν πίνω τόσο. Να τα δείξουμε, έλα, να τα δείξουμε. Ένα, άδειο. Αυτό είναι το τρίτο, δεν ξέρω που έβαλε το τέτοιο, το τέταρτο, το δεύτερο. Αυτό είναι το τρίτο που είναι μισογεμάτο. Το άλλο δεν ξέρω που το έβαλε, αλλά το βρω. Λοιπόν, τέλος πάντων. Κοίτα στην κάμερα ρε. Και στο κινητό σου. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, θέλαμε να σας πούμε ότι δεν είμαστε αδέρφια. Ότι είμαστε απλά, σας είπαμε τι είμαστε. Και ότι... Είμαστε δύο ηλίθιοι που κάνουμε βίντεο στο YouTube και έχουμε ελάχιστους subscribers, ελάχιστα like. Βασικά κάτσε λίγο. Πριν πεις ό,τι μαλακία πεις, θέλω να πω. Γιατί δεν κάνετε like? Δεν πατάτε ένα αφαμημένο subscribe. Ένα subscribe. Είναι εδώ κάτω. Όταν βλέπεις το βίντεο είναι εδώ που κάτω. Εδώ. Κάνε απλώς ένα έτσι με το δάχτυλο αν βλέπεις από κινητό. Κάνε ένα έτσι. Για να βλέπεις από υπολογιστή πάρε το mouse και κάνε κλικ. Κάνε το απλώς πέρα. Έτσι. Κλικ. Λοιπόν, τι άλλο. Βασικά, να δείξουμε λίγο το background και τι γίνεται πίσω από τα βίντεο ή όχι. Ναι, άμα θέλετε μπορείτε να το δείτε, ναι. Γράψτε μας στα comments, αν και δεν έχουμε ποτέ comments στα βίντεο μας. Έχουμε μόνο ένα από κάποιον φίλο μας. Στο προηγούμενο βίντεο. Βασικά, γιατί κάνω έτσι. Έχουμε ένα comments. Ναι, ένα comments. Ένα comment. Οκ, τώρα θα σας δείξουμε το background. Όχι. Λοιπόν. Βασικά, φέρε λίγο. Λοιπόν, το background είναι έτσι. Εδώ πέρα είναι ένα γραφείο βασικά. Εδώ κάνουμε το βίντεο. Έτσι, κάμερα ρε. Άστο λίγο. Περίμενε. Άρε. Η μαϊμού αυτή θέλαμε να τη βάλουμε σε προφίλ. Αλλά δεν τη βάλω. Λοιπόν, τι άλλο. Κάνε πιο ισχυρή την κάμερα, δεν φαίνομαι. Ούτε εσύ φαίνεσαι. Λοιπόν. Βασικά, κρατάω από κάτω, έλα. Φέρε λίγο. Να ξέρετε, τα βίντεο δεν είναι με κάμερα, είναι με κινητό. Ναι. Να ξέρετε, όλοι YouTube. Εδώ. Εκεί εδώ στέκεται η κάμερα. Για να φαινόμαστε κάπως έτσι. Ναι. Να δείτε, όλοι οι YouTube, αυτοί που κάνουν YouTube έχουν ένα ειδικό φωτισμό. Εμείς για ειδικό φωτισμό έχουμε αυτό εδώ το φωτάκι. Το οποίο είναι πολύ γάμα, το οποίο καίει κιόλας. Ναι. Λοιπόν, επίσης όλα τα βίντεο μας κρατάνε πάνω λιγότερο από 5 λεπτά. Νίκο, πες το λόγο. Διότι έχουμε ένα ηλίθιο πρόγραμμα. Και θέλουμε να ηλίθιο πρόγραμμα edit. Ναι, το edit δεν κάνει καλό edit. Δηλαδή, άμα είναι 5 λεπτά και 1 δευτερόλεπτο, δεν μπορούμε να το κάνουμε στο YouTube. Γι' αυτό κοιτάξτε. Εδώ είναι το background. Γεια σας παιδιά, σήμερα βίντεο ναι. Γεια σας παιδιά, σήμερα βίντεο χωρίς... Έλα ρε μαλάκα. Σήμερα βίντεο χωρίς τον Νίκο πάλι. Παιδιά, να ξέρετε ότι δεν είμαστε αδέρφια. Αλλά χρησιμοποιούμε τον ίδιο φορτιστή. Και το ίδιο ποτήρι. Ρε, κλείψε το ποτήρι να έχουμε ρεζίλ θα γίνουμε. Ναι, αλλά είναι κοκακόλα, είναι πολύ ωραίο. Τέλος πάντων. Έλα ρε Νίκο, γάμο το κάτσε κάμερα. Έλα ρε να κάνουμε το βίντεο. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αν βλέπετε ακόμα, συγγνώμη για αυτό που βλέπετε. Άνοιξε το φως. Λοιπόν, όπως σας είπα, συγγνώμη για αυτό που βλέπετε, αν βλέπετε ακόμα. Άντε ρε, βλέπεις ακόμα. Γεια σας παιδιά, πριν κλείσουμε κάντε ένα like εδώ. Ένα subscribe εδώ.